Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα βίντεο για το πώς είναι η κασετίνα μου. Η κασετίνα μου είναι αυτή, είναι Urban και θα σας δείξω τι έχει μέσα. Έχει ένα κόκκινο στυλό που γράφει σαν τους κανονικούς τους μπι. Το ίδιο και ο μπλε. Να σας δείξω και το κόκκινο. Μην τον κοιτάτε, πορτοκαλί κόκκινος είναι. Ακόμη ένα μπλε και κόκκινο. Κόκκινο και μπλε. Ένα μπλάνκο που το έχω κατακαδάρει. Ένα μαύρο. Συλλομπογιές. Είναι αρκετές από ό,τι βλέπετε. Ένα μολύβι που το έχω από μικρή. Έχω κι άλλα, αλλά μέσα στην κασετίνα τώρα αυτό βρήκα. Είναι σαν τα κανονικά. Ένα στυλό πάλι κόκκινο. Αυτή τη φορά χωρίς καπάκι. Και το ίδιο και ακόμη ένα μαύρο χωρίς καπάκι πάλι. Ακόμη 3-4 ξυλομπογιές. Και μια σβιστρούλα που μου την έκοψε ένας συμμαθητής μου. Και την έβαψα εγώ. Αυτή ήταν η κασετίνα μου. Είναι λίγο λερωμένη από μέσα, αλλά απ' έξω είναι μια χαρά. Μόνο από πίσω λίγο. Γεια σας!